Του τσικάρεις, τι κάνεις εδώ αγόρι μου. Τι κάνεις εδώ, πήγαινε απέναντι. Μπράβο Ηλία, συνέχισε. Παύλο, μη σε ξαναδώ εκεί κάτω. Ξενοφόρ! Πάμε! Βρες πάσα! Πάμε! Μπράβο Λιατσίρης! Αυτό είναι απ' την άλλη πάρτο! Από εδώ! Γιώργο! Να είσαι στο κέντρο. Πάμε σε παίκτες! Να παίξεις από πίσω, να σουτάρεις. Εντάξει. Αναστάσει τον παίκτη σου! Πιο έξω! Πάμε! Στην μπάλα! Φύγε! Φύγε! Δημήτρη! Μη χαζεύεις ρε! Κάνε κίνηση! Κάνε κίνηση Δημήτρη! Πες! Σπάστη! Μάρτι, μπράβο ρε Χριστάρα, μπες Χριστάρα. Πάμε Άλεξ, δώστη, μπες. Ένα. Ρε Πακλαμά. Μπράβο Χριστάρα. Το γήπεδο. Θέλω να βάλω κι άλλο ένα αμυντικό. Αλέξανδρος. Θα βάλω ένα αμυντικό για να ανεβάσω το δικό σου εδώ. Άστον αυτό. Ξενοφών! Επιθετικός είναι ο Παύλος. Έλα. Τρέχα ρε. Και πίσω ρε συμπέκτη να μαρκάρεις. Αναστάσια ρε. Λατσίρης εκεί αγόρι. Θα μαρκάρεις έναν από τους δύο επιθετικούς. Γιωργάκη πιο μέσα αγόρι. Εκεί. Ράιος να βλέπεις την μπάλα. Πάμε Ηλία. Δυνατά τα πόδια. Αναστάση. Κοίτα, δεν βγαίνεις μόνος τώρα πάλι. Εντάξει, εγώ ξέρω, άκουτε κύριε τι έχω κάνει. Τους είπα όποιος μάθησε μια μέρα δεν τα κοντά, θα δώσω ένα δίπλωμα. Όμως θα σας δώσω δίπλωμα από το κρεμάδι. Τι γιατί τα δένετε. Απλά δεν μπορώ να τα δώσω. Μπαίνω μέσα. Ανέβα, άστα κύριε, ανέβα. Ξεροφών, ανέβα. Ηλία και εσύ πρέπει να ανέβεις. Παίξε τώρα, παίξε τώρα, παίξε. Για το μεγάλο έχω και αυτό τώρα. Παίξε γρήγορα. Θέλω να βάλω άλλο τέρμα να μπει ο Λάιος μέσα. Δεν έχουμε σωτηρία. Μπράβο Παναγιώτη. Έλα τώρα. Μπράβο Χριστάρα. Πάμε Ηλία, πάρ' την μπάλα. Μπράβο ρε Γιώργο. Μαρκάρουμε. Γύρνα Αναστάση. Συνέχισε, συνέχισε, συνέχισε. Ανέβα πάνω Λεβιδιώτης. Ανέβα Αριστίδη. Να προσέξει το 24, εκεί πέρα όμως. Άλλαξε πλευρά. Μάρκο, αλλάζουμε πλευρά. Πάμε. Εκεί έρχεται την μπάλα. Παιδιά, βγάλτε ένα πέρα. Εντάξει, εντάξει. Πάρτε τα. Έλα Χριστάκη, Καλή πάσα σου. Μπράβο. Πάμε έξω. Πάρε Παυλή. Σήκω Βαγγέλη. Να πας εκεί πίσω και το μαρκάρεις παίκτη. Εντάξει. Αριστίδη, πολύ πάνω έχεις πάει. Ευχαριστώ που μ' άκουσες.
Μπράβο. Λάιος. Να σουτάρεις και να γυρίσεις τρέχοντας. Μάρκα από μπροστά, εσύ απάρεις την κεφαλιά. Ηλία πήγαινε στον πλαϊνό, μπράβο, Ξενοφών. Εκεί θα έρθει η μπάλα. Εκεί έρχεται. Πάμε Αριστίδη μπροστά η μπάλα. Μπράβο, πάμε Παύλο. Μπράβο Άλεξ, μπροστά. Μπράβο Παύλη, πάρ' την μπάλα. Χωρίς φάουλ πάρ' την. Μπράβο Αριστίδη. Μπράβο ρε σκύλε. Μπράβο Δάμης. Το πετσανεύα Βαγγέλη, εδώ έναν από τους Αγγέλη, δύο, Βαγγέλη. Πάσα. Γιατί ρε Γιώργο Γιαννάκη μέσα. Ποιον? Ο Τζον. Ναι εντάξει τον Τζόνι, αλλά τι θα βάλω μπακ μετά. Κύριε, εκεί που είναι ο Γιάννης. Γιάννη, πες μέσα. Τι γκολ. Όχι, ελεύθερη. Βάλ' την καλά, Λαϊός. Έλα ρε. Φέρνα τους. Καλά θα φώναζαν αυτοί βέβαια. Η δική μου. Αυτή η ομάδα από εδώ, από όλο εδώ. Κοντά. Εδώ, σε μένα, εδώ, γρήγορα. Έλα. Πάρτινα. Πλάγια η μπάλα ρε Σιλιατσίρη. Μπράβο Ηλία. Μπράβο. Πάρ' τη δυνατά. Συνέχισε. Μπράβο ρε Γιώργο. Κόρνερ, μπράβο Γιώργο. Γιατσίρη. Άστο να ρίξει Μίτσο, τι κάνεις εκεί. Μπράβο ρε Γιώργο. Εκεί πηδάμε. 11 πες. Πάμε. Πάρτινα. Γιάννη δεν φτάνει εκεί η μπάλα. Μπράβο Αναστάση, δώσ' του. Απέναντι Γιάννη. Γιάννη πάσα. Έλα ξύλους. Εσύ από πίσω. Εκεί δεξιά Ηλία. Εδώ Δεξιά. Βαγγέλη. Στέλιο, πήγαινε αγόρι μου να πάρεις παίκτη. Ξεκινά ρε. Βαγγέλη εκεί. Παύλο, την μπάλα κοίτα. Με βιδιώτης ανέβη πιο πάνω ρε. Ανέβη πιο Γιάννη πάνω. μαρκάρουμε, Χρήστο μαρκάρουμε. Φύγε Μίτσο. Φύγε Μίτσο, δώσ' τον Τούσα. Δώσ' τη. Πάμε. Δημήτρη πιο γρήγορα δώσ' την πάσα. Κάντο. Ηλία τώρα που θα βάλω το Μιχάλη μέσα θα πας στο κέντρο. Μπράβο ρε Αντώνα ρε. Στέλιο μαρκάρεις παίχτη. Μπράβο Αριστό. Άντε ρε μία ομάδα που θα κοντρολάρεις. Πάμε Αρίστη, πάμε ρε. Κάντο. Κάντο ρε Γιώργο. Μπράβο Χάρη. Να φύγεις Αριστίδη, να φύγεις μπροστά. Ωραία, πολύ καλά, όπα αυτό. Μπράβο ρε. Πάρε πλάγιο. Να πας τελευταίος αμυντικός. Κάντο. Μπράβο ρε Γιάννη. Μπράβο ρε Γιάννη. Μπράβο Γιάννη. Λεβιδιώτης. Πάμε Ηλία. Ναι ρε παιδιά, τρεις. Ηλία είναι μακριά. Τον Αναστάση. Πάμε. Δαμής, μην περάσει την μπάλα. Πάρτινα. Πάμε Διδίς Χάρη. Καρένας. Πάμε Χάρη. Μπράβο ρε Χάρη. Έλα Γιώργη. Την μπάλα. Ξενοφών βρες πάσα. Πίεσε Ηλία εκεί. Χάρη. Μην είναι πάνω αγόρνα. Ηλία, πες πιο μέσα. Πρέπει να παίξει, πρέπει να βάλω το Λάιο στο κέντρο να φτιάξει το παιχνίδι να πάει να βάλω τέρμα άλλο. Μίλα του. Να φύγει μπροστά η μπάλα. Μπράβο. Πάμε, πίεσε εκεί. Γαργό, Παπαδήμας κοντά. Έτσι. Ρε Αναστάση. Έλα εδώ. Όχι τώρα. Παίξε από εκεί ρε. Με την πρώτη, Άλεξ. Μάτι. Ηλία, έλα εδώ. Θα σου το κράτα σώμα. Μπράβο Ηλία. Βλέπεις. Πάμε Ηλία. Πάλι Αντώνη. Μπράβο Στέλιο.
Άγγελε, πάμε να πάρεις την μπάλα. Εσύ πλάγια. Φύγε Γιώργο πλάγια. Έλα, ανέβα, Αναστάση. Θέλω να παίζετε δυνατά. Μίτσο μου δυνατά. Μπράβο ρε Γιώργο. Εσύ παίζεις πάντα δυνατά. Γιατί πίσω στην άλλη, θα παίρνεις πάντα παίκτες. Μπράβο Μιχάλη. Λαντώνη. Μπράβο. Μάρκο να πηδήξεις κεφαλιά. Κάτω είναι η μπάλα, ελεύθερο. Ήρθε Χαρή, σε σένα έρχεται η μπάλα. Κοίτα τη. Κοίτα τη, σε σένα έρχεται. Πάμε, πάμε, πάρτι. Πλάγια Ηλία. Μπράβο Μιχάλη. Πλάγια λέω βρε. Μπράβο ρε Χρήστο, δώσ' την μπροστά. Βρες πάσα Ηλία, μπράβο, βρες. Πάμε Χάρη, πάμε Χάρη. Πάμε Χάρη, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Την πήρες, μπράβο Χάρη. Βρες πάσα, πάσα βρες. Μπράβο Χάρη, μπράβο Χάρη. Μίλα του, μίλα του. Πάρτι, πάρτι. Φύγε τούσα. Πιέστε, έλα. Ήρεμα, ήρεμα ρε. Πάμε, πάμε, πάμε Μιχάλη, πάμε Μιχάλη. Πάμε, πάμε Χάρη, πάμε Χάρη, την πήρες, την πήρες. Ξανά, την πήρες. Ξενοφώνει τελευταίος της, σε πήγαινε πίσω. Μπράβο Χάρη, μπράβο Χάρη. Να τέρα για τσιρί. Ξανά Άγγελε, σήκω. Μπράβο.